πλαίσιο του συνόλου ανασυνθέτουμε και δημιουργούμε διασκευάζοντας την Ελένη του Ευρυπίδη. Οι μαθητές και οι μαθήτριες του σχολείου μας διασκεύασαν την Ελένη του Ευρυπίδη σε 2 εκδοχές. Η μία από τις δύο, με τίτλο Ελένη η Σιμιακιά, τοποθετεί την Ελένη στη Σύμη του 1920, η οποία με θαυμαστό τρόπο μεταφέρεται στη Ρόδο. Σε σχέση με την ευρυπίδια εκδοχή, η δική μας χάρτη αντιστοιχεί στη Τρία, η Σύμη στη Σπάρτη και η Ρόδος στην Αίγυπτο. Επίσης, ο χορός μας αποτελείται από τις γειτόνισσες και τις φίλες της Ελένης, οι οποίες συζητώντας δίνουν όλες τις πληροφορίες από τις σκηνές της τραγωδίας που επιλέξαμε να αποδοθούν με τον τρόπο αυτό. Θα ακούσετε ηχογραφημένο απόσπασμα που περιλαμβάνει το παράπονο της Ελένης, το μονόλογο του Μενέλαου και τη σκηνή της αναγνώρισης. Καλή ακρόαση. Λένη, Λενίτσα, Μαριλενάκη. Καλά τι πούνε και φωνάζεις, έτσι σήκωσες στον κόσμο, να μου ψηφίσεις θέλεις το μωρό. Φωνάζω εκείνη δα την ξαφιά, με τα γαλανά τα μάτια, που τη θέλω. Μαρι, ποια λέεις? Αυτή δα, ούτε σαν ορανοκατέβατη. Α, είναι, καλή κοπελίτσα, δεν ήξερα από πού πας τις κουφίες. Να, που σου λέω, κάκι την ημέρα εκεί, δεν έρχεσαι πάντως. Πώς ήρθε? Απορώ. Λέεις να βάλε να μου θέλει τη χέρα του. Ξέρω κι εγώ. Θάματα πάντως γίνονται. Από τότε σκομμένο στο φωτικό. Προσέχει την πολύ ο καπετάνιας. Μου είπε και από πουή που δουλεύει πυρέτρια σε φωτικό. Ότι θέλει λέει να την παντρευτεί. Α, κατάλαβα. Και τι που του θέλει μπροστά μεσημέρια. Να, όλη τη μέρα με οργά και κλαίει. Ετζάλισέ με. Είπα το λοιπόν, αν την καλέσω για καφέ, πας και μου πει. Μαρίνη τυχοκοίτης γύρει στο φλιτζάνι, ας σε τάξει θέλει να ταξιάρχεις. Αν τη βοηθήσω θέλω την κακομοίρα. Είμαι τον Παρελνιώτη. Έχεις που λες μαζί της και κάνα 2 φίλες από τη Σύμη. Και κλαίω και μυρολογούν. Πού λες μαζί? Από τις κακομοίρες. Ήρθε και ένας φανούλας από τη Σύμη. Και αντάμωσε έντυξε στο γυαλό. Και έλεες, με τις ώρες. Θα δεις που κακάματα δεν τις έφερε. Γι' αυτό απλά έψε το κοράκι. Έτσι άλλα κι εγώ. Έκαμε έτσι στην ψυχή της μαύρη. Το μωρό. Εξίαζε το μωρό. Πάω. Αν μάθεις την ποτή πες μου και εμένα. Μπαίνω κι εγώ να με γυρέψω. Α, να τις πόρκονται. Καλώς τις κόρες τις καλές τις περιβοημένες. Καλώς σε βρίσκουν. Καλησπέρα και σε σένα κύριε Αγγέλα. Τι λένε οι κούμποι. Φωνάζω της και ένα παντά. Καλά ναι. Καλά αστυνομία μου. Είστε κάποιος από τη Σύμη και ο Χολομάνης ένα. Άσχημα ναι για τους δικούς της. Τι πώς σου λέμε τώρα, έσου παιδί ποτής. Πέ μου κοράκι μου, πες μου τα σύ. Ας σου τα πω, έτσι κι αλλιώς, εγώ έξω τον τόπο. Άκου τα λεφωνή. Τα βάσανα να μπεις, εκείνη ξαφνή χρόνια. Να, τη μέρα που έγινε το εξοπλισμένη γάμη. Ναι, επήγε και μια προσκάλεστη, μέσα στο θυμό και την κακία. Ποια είναι η Ειρήνη προξενήτρα. Αντροχωρίστρα κατά κάνει. Απαπα! Το μόνο που ήθελε ήταν να δικηθεί που την ευθύταν απόξω από σκάλες. Για λέει, έβαλε λόγια. Τι λόγια, λέγα. Να, άλλα στον ένα, άλλα στον άλλο. Ας πήρε τη χρόνια, θα τους πειρανίσει. Ενακάβδωσέ τους γούρους. Μέχρι και παντρεμένη γυναίκα που ξένεψε. Άτι μανούνα. Έλε στη μια, αυτή σε φαινάστηκε. Έλε στην άλλη, εκείνη λέει σε τσαβί. Την παράλληλη, εγώ τη λέει σε ξυπασμένη. Κι όλα τα θεαρίστικά σου. Άτι καπούδα. Μαλλιά που μάτια τους έκαμε. Άκου, αυτή που λες ότι επροξένεψε. Λένε το. Είναι η φρενάδη. Ο Μένιος τότε θύμωσε και πήρε τους δικούς του. Απάνω να σκοτώσουν το δίθε γαμπρό, γιατί δεν τους στο μυαλό τι λένε, τόσπαζαν το χακί και αυτό εδώ. Έτσι άξαφνα ευρέθηνε η Λενίτσα μας εντονά, στη Ρόδο. Και ο Χακίτης, ποιος ήτο? Το παλικάρι που προξένεψε ευθυδά, η Έλληνη, η ξενοματικιά, η προξενήτρια. Η Λένη μας όμως ήτο ματζιμαγούρο τον καιρό. Ναι, κάθε μέρα μαζί της είναι. Και κάθε μέρα για τον άντρα της και τον γαμό της να τον δει μας λέει. Κούσε αδείς,
Και πώς βρέθηκες στη Ρόδο? Ούτε εκεί η ίδια ξέρει. Έτσι την ερωτήξατε, θυμάται? Μπα, μία τίποτε. Μόνο που κοιμήθη και όταν εξύπνησε, ευρέθηκε ξαπλωμένη στον άμμο, κάτω στο μυαλό. Όμως είτε λες στον ύπνο της, την έφτανε ο Ερμής. Ποιος είναι ο ούτος ο Ερμής? Αυτός με τα φτερά που πάει και τους παθαμένους στον κάτω κόσμο. Τον ταξιάρχη πας και λες. Γιατί κι αυτός την ίδια δουλειά κάνει. Η Νέδα, τα πιο παλιά χρόνια ήταν ο Ερμής. Τώρα να αναλάβαν άλλοι. Ο Πέτρης ήταν ο Καραβακίλης που την είχε όμως καταφερμένη. Με κι άντρες τεσσωμένους κορώνα στο κεφάλι του την είχε. Αχ, με το φεγγάρι περπάτω. Αχ, λεβέντη μου, εσύ ήσουν η ζωή μου. Μοναχή περπατώ, κάτω απ' τα άστρα σε ζητώ. Μοναχή περπατώ, κάτω απ' τα άστρα σε ζητώ. Αχ, καλά μαντάτα επήρα. Τζίβα ερήμου, πώς ζεις και βασιλεύεις, σε λυμμένο εδώ, να σε δω, να σε χαρώ. Σε λυμμένο εδώ. Ένα κοράκι μου για σένα, Ελέα μου, 1000 χρόνια ζήσεις. Ωραίες καλές. Εγύρευα, σε προηγείται 9 τσονούσε. Οι φιλανάδες σου, Ελέα μου, τα βασανώσου. Λοιπόν, εγώ πως ευρέθην εδώ, δεν ήξερα. Με πέρασα χρόνια πολλά και ένα από το σπίτι για τον άντρα μου εν είχα. Σήμερα λοιπόν ήβγα κάμω μια βότκα και δάμωσα το φανούρι. Πες μας λοιπόν, όλα τα νέα από τη σήμερα. Ακούς και τη Ραγγέλα. Άχου και από πού να αρχινήξω. Στεναχώρια μεγάλη μέτρα. Μου έκανε την καρδιά μου περιβόλη. Κάτι καταλάβαμε, κοράκι μου, θέλουμε να μας τα πεις όλα. Ακούτε τα λοιπόν. Η μάνα μου πόθανε. Εκκρεμάται από τη λύπη της, επειδή και καλά την επρόβλεψα. Και το Ερμιονάκι κόρη μου, επόμενα ανήπαντρο, εξαιτία του. Ο κόσμος σε χάρη, ότι ευθύς μόνο άντρα. Ναι, τα έφτια μου και τα δύο άρχισαν και τα δύο από τον ίδιο λόγο. Οι άντρες δεν αντέχουν τέτοια εμπλέγματα. Ναι, πιάστηκα για την παγίδα της παρεξήγησης. Αλλά εκεί που σφίχθηκε η καρδιά μου, ήταν αυτό που μου είπε το μένιο μου. Τι πως είπε πιο ευλογημένη, είπε μας. Που σου είπε ότι τον χαμένο. Το λέω που λες εσύ είναι και ευλογημένο. Θυμάται σε ενώ τι πούτε, τον ρώτησε το καθαρό. Μου είπε πως ο άντρας μου είναι κάπου εδώ στη Ρόδο. Στη Ρόδο. Και πώς θα το εμάθαμε, δεν έλεσε καίκη στην Αρτατιά, θα το φορούσαμε. Έτσι αγγίσει τα βράδια κάπου εδώ κοντά. Με πού ακριβώς δεν ξέρει. Όπου και να είσαι, αφανή, σύντομα να δεις μπροστά σου. Από τη στενακόρια και τη σκάση μου, εξίας θα ρωτήσω τη Θεανό τι στο καλό θα γίνει μετά. Καλά είναι, δύο μένεις. Αλλά γυρίσουμε θέλουμε στη Σύνη, άμα σε θέλουμε γερή. Και από το Θεοκλή πώς θα γλιτώσω. Ελίσσα ξαναπαντρευτεί. Βρε καλέ μου, βρε χρυσέ μου. Είμαι παντρεμένη. Αγαπώ τον άντρα μου. Πάει, τελείωσε. Το πιο δύσκολο είναι που βούλητο στη Σύνη με καταριούνται. Για τους σκοτωμούς που γίνεσαι στη χάρτη και για όλα τα κακά που πρατοσυνιακούς. Τα σπίτια τους που κλείσα, τις δουλειές τους που
χάσα και ακαΐκια που πουλήσα. Και άλλα που αντί αύγω για ψάρεμα και σουγκάρια, έτρεχαν με πάνω από τη χάρτη. Μόνο που εγώ ποτέ μου ενεπλία. Όλη με την ζωή έπρατα ότι μου έλεγε η μάνα μου για το σωστό και το πρέπον και ότι μου όριζε ο αφέντης μου για να έχει το κεφάλι του ψηλά. Το δικό μου το κεφάλι ποτέ μου δεν το σήκωσα. Τι που φταίξα, ποιον έβλεψα τόσο πολύ, να τα περνώ εγώ όλα αυτά. Τι άνεκο μου έπρεπε να μείνει. Και τόσα χρόνια πληρώνω για αυτή τη σοφρέη σένα και αμαρτίες που δεν έκανα ποτέ μου. Και εγώ λέω ούτι που δίχως να με ξέρω κατηγορούμε και καταργούνται με. Κανένας είναι υποψιάστη τίποτης, κανένας εξιστραβώτη αντίποσο γούλα ούτα ή το πλάνεμα και το τρίτο τόσο από εδώ. Αλλά ακόμα κι έτσι. Έτσι ζει για μια γυναίκα τόσο πόνος και τόσο σκοτωμή, τόσο μίσος. Αχου, και αυτή η καρδιά που μου έδωσε ο Θεός, σαν τιμωρία μοιάζει. Κάνα και τζίλια έφερε μου μοναχά. Το δείχνω να μη σε τρικοράζουνε. Έλενε μου η μάμη μου Ανίκα. Άχου, μάμα μου και αυτή σου ενέπιασε. Έχουμε γιατί αυτό το σκεφτώ. Ποντιό και δεν έχουμε που σύμφιτος κάνουμε το βάρο. Τόσο καιρό που αντέπτω για να θαλασσοκρίνουμε και τώρα τσακιστώ δεν ξέρω τόπο. Μου φτάνουν αυτά τόσα μου βάσανα. Εγώ που στη σήμαινη μου βασιλιά και τις λίρες με το τσουβάλι δεν είπα. Όταν γύριζα από τη θάλασσα, το κρασί και εκεί από τα μόσα στερομύρθηκε. Τώρα τσιτσανεύκω. Ακυκλοφορώ για το λέξω ότι δεν θα μπορέσει έξω πάνω μου να μην έχω. Και διονύστηκω. Και εγώ και είναι αυτές μου και το λένε μου στη σπηλιά. Ατζιτσανεύω εγώ για να κουμάει ψωμί και ό,τι γριά μου δεν τα πάει για πουλιου. Άκου και την έρχεται. Άκου αύριο να μην με σκοτώσει ο κύρις της. Και τι που του κάμανε σημειάκι. Αν το πάρω λέει τη λένη του που τη θέλει να επαντρευτεί και πώς έχει ίδιο όνομα ο αφέντης της η μάνα της, το δικό μου το λέει. Δεν μπορώ να καταλάβω. Πας και κολλιονέρι με. Θα κάτσω θέλω εδώ το λιμένο να τα ξεδιαλύνουν. Άλλη η δικιά σου λένε και άλλη η δικιά μου. Η δικιά μου τη λένε έφεραν μαζί μου και έχω τη στη σπηλιά. Η δικιά σου βάστα. Άρχοντας και αυτός, άρχοντας και εγώ. Και θέλει να το πει κατά μου. Άνθρωπος για μια φορά είναι. Καλημέρα, Γιονιό, να κάσουμε το κρατή για να μοιάσουμε. Δικού μας παρνίχτα. Να με δίκιο. Βαστάτε τα καρμινάρια και το λάδι, έννοια σου, πέρα με τα πουλα. Πολύ το θυμάσαι να. Χρόνια με μπροστά, παιδί. Κι αν έτσι ακόμα, τίποτα θα πάρω εδώ. Ποιος είναι αυτός, γιατί μας το έκανα καλά. Μου καλοφαίνεται. Πάμε να φύγουμε. Στάσου μη φάσαι, με πιάσει. Εσύ ποιος είσαι και πετάχτηκες μπροστά μας. Ένα ταπειλάκι παρανάψουμε. Μη μας κορίτσις. Να ζεις με τη λένη μου. Εσύ μας κορίτσις τον άντρα μου. Μόνο που ήρθα μαζί της που την χάρηκε και λυμμένη μες στη σπηλιά. Ποιαν έχεις στη σπηλιά, δεν ξέρω, αλλά η καρδιά μου λαχτάρισε μόλις εδώ. Κι εγώ ξεσπάστη, αλλά μια γυναίκα μου. Συγχαρητήρια είναι πάτησα ποτέ το πόδα μου. Όσο σε θεωρώ, τόσο σιγουρεύομαι ότι είσαι άντρα. Εγώ μια γυναίκα παντρεύτη και μια νέου. Τα μάτια μου μπορεί να με γελούν, με η καρδιά μου είναι σίγουρη. Καλά σ' αγκαλιάσω. Ξέρεις πόσο καιρό είναι τυραννίστη για να την πάρω από τους χακίτες, χωρίς λόγο τόση να μάχει. Πολλοί θα σκέφτονται τα μάτια τους και από αυτή την ανιούνται. Όχι από εδώ τέτοια κάνω. Μίλα καλά, μην με νευριάζεις. Εγώ είμαι η γυναίκα σου. Την άλλη δεν την ήξερα. Μπας και ότι είμαστε ψευτικοί. Έχει χάρη που της μοιάζεις και κάνουμε υπομονή με αυτά που λες. Μετά από τόσα χρόνια πουλημένο και το στεφάνι μου τιμό, ούτε που με γνωρίζεις. Δύο κομμάτια γίνει. Άντα μου λέει καρδιά μου και άντα το κεφάλι σου. Καπιτάνιο, καπιτάνιο. Έλα Βαγγέλη, δεν μου, τι άλλο κατά μας έβρε. Ξέρω πως θα με πάρεις για τον λόγο μας, θα πω σαν ακριβώς πως τώρα. Τι άλλο θα ακούσω πάλι. Ερεκτήσας σας οι τόπιοι. Η Λένη εξαφανίσει. Τι. Εσκόρπισε στον αέρα. Τι που λες βρε, αν δεν το κάνεις το λεμά. Καπνός σε λέω. Πάει. Πριν όμως εξαφανιστεί είπαμε να σου πω ότι η Ελένα Αληθινή δεν έκανε τίποτε από αυτά που της καταλογίζουν. Και δυστυχά και ποτέ της δεν έπιε. Α, Νάτι, εδώ είσαι. Τι χειρότερα. Μπα, και στον ύπνο σου τα δες μπουλτάρα. Η Λένη πάντως κι από την έπιες δεν βρίσκεται. Για πέρα από πολλά, δόξεις ο Θεός. Έλα να σε αγκαλιάσω. Σαν να κυθάριζε το νου σου. Μάνα χαρισμένα.
Αδίκη την Ελλάδα μας μια άσχη μέρα. Αγελάσει ίδια το χιλάκι της. Όλα θα ξεχαστούν του Λινάδες μου. Με πόσο βρέθεις λένε μου γονά. Δεν εξηγούνται ούλα. Ούλα τα κακά εκίνησαν από την έρητη προξενήτρα. Λόγια και μπερδέματα από πουθενά. Έλεγε στον έναν έτσι, έλεγε στον άλλον αλλιώς. Μόνο και μόνο για να εκδικηθεί που έτσι καλέσα στο γάμο. Άμα μιλά κάποιος πονηρά. Ναι, το κακό βρίσκει πάντα αυτιά και σώμα να κάνει τη δουλειά του. Στόματα που παίρνουν τις ψευτιές παρακεί κομμάτια ανταγμένες. Τόσο κακό για το τίποτα. Τους ψεύτες και τους συκοφάντες έπρεπε να τους τρεμούν στο πιο ψηλό κατάρτι. Με ένα αρχαίο ουσίαζε τους γούλους και έλα εδώ κοντά μου. Ακούγονται οι μαθητές. Ηθοποιοί. Κωνσταντίνος Ήθικας. Ειρήνη Χατζιαποστόλου. Παναγιώτης Βασιλάκης. Σεβαστιάνα Χατζιαντώνη. Άννη Σανσόν. Καλή Σοφία. Μουσική. Ιξάν Τάκ Μπουζού. Μιχαήλ Σούκαλης. Φλάουτο. Κωνσταντίνος Βαρεφαλάκης. Λύρα. Τραγούδι. Δήμητρα Ηλίου. Σ' αγαπώ γιατί είσαι ωραία. Σεβαστιάνα Χατζιαντώνη, Γιουσμαράκη. Τεχνικός ήχου, Σάκης Κουντούρης. Υπεύθυνοι καθηγητές, Χριστίνα Πολίτη, φιλόλογος, Άννας Ανδρείου, μουσικός. Στη μουσική μας επένδυση συμπεριλάβαμε τη μεγάλη σούστα από το έργο «Για μια μικρή λευκή αρχιβάδα» του Μάνου Χατζηδάκη.